Και ήδη φοβόμαστε. Εντάξει. Όχι, όχι, ένας αποφασισμένος. Το βλέπεις πιο δυνατό. Έτσι λέω κι εγώ. Τι να κάνει. Έτοιμος. Είναι έτοιμος, Εμίλιος. Ξύπνησε το πρωί και ήταν έτοιμος να με δείξει. Έτσι. Αυτά είναι, Εμίλια. Αγαπάω όλους, επειδή είμαι ο καλύτερος στα πηδήματα, δηλωμένο. Έτσι, έτσι. Πέντε, 4, 3, 2, 1. Έφυγες! Αστέρω μου εσύ! Φοβερός είναι. Φοβερός. Ωραία έδωσε. Μπράβο! Πώς είναι εκεί ρε? Αν δεν πας, τι να καταλάβεις. Περίμενε, έρχομαι. Αεροπλάνο έγινες. Καλό, Πολύ καλός. ωραίος. Μπράβο. Τώρα ξύπνησες για καλά. Τώρα πω πάντα έχεις τέλειο. Όταν είσαι πάνω θα πατήσεις εδώ και θα σηκωθείς. Καλύτερο γαμίσιο που έχω κάνει. Τέλειο έτσι. Μπράβο, Εμίλια. Πολύ καλός. Το πούμε. Κάμερα. Λοιπόν, το σπίτι μου στο gym, το λάπτοπ μου στο Στέλιο. Στον μάχο αν δεν Κάνε κάτι για Θα μας. αφήσω στο μαγαζί του. Φιλάκια, Σαμπρά. Και εσείς. Γιώργο κερά ρε. Τέσσερα, 3, 2, 1, go, πίτα! Ωραίος. Έπιασε νερό. Ναι, έπιασε νερό. Ναι, αλίμονο. Έτσι στη τιμή. Έτσι. Καλά κάνει. Ναι. Μόνο αυτό που μου τη δείξε την Όλα καλά. Γιώργο, βγάλω τον νόμο σου αυτό. Αυτό, ναι, άστο να πέσει. Δεν πειράζει. Όταν είσαι πάνω, θα πατήσεις εδώ και θα σηκωθείς όρθιος. Βράχες. Όλα καλά. Καλώς. Απίστευτο, απίστευτο, απίστευτο. Βράχες, μα δεν πάλι μέσα. Ναι, μπήκα. Ωραία, δεν πήγες,